Δώστε το φάκελο να φύγει αυτό. Δώστε το φάκελο. Ντοκιμέν με τούρτα. Τι λέει εδώ. Με συγχωρείτε, μήπως κάνατε λάθος και αντί για το φάκελο αποστολής μου δώσατε τον Τζελεμεντέ ζαχαροπλαστικής. Δεν γίνονται να πει εδώ. Ο φάκελος υποθέσεως είναι και η υπόθεση είναι πολύ απλή. Λοιπόν, θα πας στο ζαχαροπλαστείο Μαύρης Αντική. Εκεί κάποιος έχει κρύψει ένα μυστικό έγγραφο μέσα σε μια τούρτα. Θα βρεις αυτή την τούρτα και θα τη φέρεις εδώ. Να τη φάμε. Όχι, βρε. Μας χρειάζεται. Η τούρτα. Το έγγραφο, μωρέ. Το έγγραφο. Εύκολο είναι. Καλά, μην ευριάζετε, εύκολο είναι. Είπα εγώ πως είναι δύσκολο. Να πάω να σας φέρω το έγγραφο, την τούρτα και τον ζαχαροπλάστη. Άντε και καλή επιτυχία. Δεν μου χρειάζονται ευχές. Την επιτυχία την έχω στην τσέπη μου. Κανείς δεν μου κλείνει το δρόμο εμένα. Αυτή τη φορά θα υπερπηδήσω κάθε εμπόδιο και θα βγω ασπροπρόσωπος. Ναι. Παναγία μου! Έφτασε το μπαλκόνι ο τρελός. Όχι, δεν χρειάζομαι βοήθεια.